Τι θα σήμαινε να μην υπήρχες ποτέ, όχι να πεθάνεις, όχι να χαθείς κάποια στιγμή στο μέλλον, αλλά να μην υπήρξε ποτέ ούτε μία στιγμή όπου η συνείδηση να άναψε μέσα σου, ούτε μία σκέψη, ούτε μία ανάμνηση, ούτε ένα εγώ. Η σκέψη αυτή δεν είναι απλώς φιλοσοφική, είναι αποσταθεροποιητική. Γιατί ο νους μπορεί να φανταστεί την απώλεια, μπορεί να φανταστεί το τέλος, αλλά δυσκολεύεται να φανταστεί την απόλυτη απουσία. Πώς συλλαμβάνεις κάτι που δεν αφήνει καν ίχνος? Πώς αγγίζεις ένα κενό που δεν είναι σκοτάδι, δεν είναι σιωπή, δεν είναι εμπειρία, αλλά η πλήρης έλλειψη εμπειρίας? Κάθε άνθρωπος κουβαλά μια αλυσίδα αναμνήσεων που ενώνει το παρελθόν με το παρόν. Η συνείδηση λειτουργεί σαν νήμα, ράβει στιγμές, δίνει συνοχή στο χρόνο, δημιουργεί την αίσθηση συνέχειας, κι όμως αν κοιτάξεις αρκετά πίσω, θα βρεις ένα όριο. Πριν από τις πρώτες μνήμες, πριν από τις πρώτες λέξεις, πριν από το πρώτο «θυμάμαι», υπάρχει ένα απόλυτο κενό. Εκεί δεν υπάρχει ιστορία, δεν υπάρχει ταυτότητα, δεν υπάρχει παρατηρητής. Και το παράδοξο είναι πως αυτό το ίδιο κενό που προηγείται της γέννησης μοιάζει παράξενα με αυτό που ονομάζουμε θάνατο, όχι ως γεγονός, αλλά ως κατάσταση, πλήρης απουσία εμπειρίας. Καμία σκέψη, καμία αγωνία, καμία αίσθηση ότι κάτι λείπει. Το μυστήριο του θανάτου δεν μας απασχολεί επειδή είναι σκοτεινό. Μας απασχολεί επειδή είναι αδιανόητο. Η ανθρώπινη περιέργεια δεν αντέχει τα ανοιχτά ερωτήματα. Θέλει να κοιτάξει πίσω από την αυλαία. Θέλει να δει τι υπάρχει εκεί όπου η συνείδηση σβήνει. Αλλά ίσως το αληθινό ερώτημα δεν είναι τι συμβαίνει όταν τελειώνουμε. Ίσως το βαθύτερο ερώτημα είναι αυτό. Πώς είναι δυνατόν από ένα τέτοιο κενό να προκύπτει ξανά και ξανά η εμπειρία του είμαι? Ο θάνατος συχνά περιγράφεται σαν σκοτάδι, σαν ένα δωμάτιο χωρίς φως, σαν μια αιώνια νύχτα. Όμως το σκοτάδι είναι εμπειρία. Είναι κάτι που γίνεται αντιληπτό σε αντίθεση με το φως. Έχει ποιότητα, έχει αίσθηση, έχει παρατηρητή. Η πλήρης ανυπαρξία δεν έχει τίποτα από αυτά, δεν είναι χώρος, δεν είναι κατάσταση, δεν είναι κάπου. Όταν η συνείδηση πάβει, δεν υπάρχει χρόνος για να κυλήσει, δεν υπάρχει παρόν για να βιωθεί, δεν υπάρχει παρελθόν για να αναπολυθεί, ούτε μέλλον για να αναμένεται. Οι ίδιες οι έννοιες διαλύονται γιατί προϋποθέτουν κάποιον που τις αντιλαμβάνεται. Σκέψου τη διαφορά ανάμεσα στο σκοτάδι και στην απόλυτη έλλειψη εμπειρίας. Ένας άνθρωπος που γεννήθηκε τυφλός δεν βιώνει το σκοτάδι όπως το φαντάζονται οι υπόλοιποι. Δεν υπάρχει γι' αυτόν ένα μαύρο πέπλο μπροστά στα μάτια του. Η λέξη σκοτάδι δεν αντιστοιχεί σε κάτι απτό. Δεν υπάρχει σύγκριση με το φως. Δεν υπάρχει οπτική απουσία. Υπάρχει απλώς μη οπτική εμπειρία. Έτσι και η ανυπαρξία. Δεν είναι μαύρο. Δεν είναι άδειο δωμάτιο. Δεν είναι μοναξιά. Όλες αυτές οι εικόνες απαιτούν κάποιον που τις βλέπει, κάποιον που τις βιώνει. Η πλήρης μη ύπαρξη δεν έχει καν αυτή τη δυνατότητα. Και εδώ αποκαλύπτεται το παράδοξο που τρομάζει το νου. Δεν υπάρχει τραγωδία, γιατί δεν υπάρχει παρατηρητής της τραγωδίας. Δεν υπάρχει απώλεια, γιατί δεν υπάρχει εκείνος που να την αισθανθεί. Η έννοια του τέλους έχει νόημα μόνο όσο υπάρχει κάποιος που το ονομάζει τέλος. Αν δεν υπάρχει συνείδηση, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν δεν υπάρχει εγώ, δεν υπάρχει φόβος. Η ανυπαρξία δεν είναι εμπειρία αρνητική. Δεν είναι εμπειρία καθόλου. Και ίσως αυτό ακριβώς είναι που κάνει το νου να αντιστέκεται. Προσπαθεί να φανταστεί το τίποτα σαν κάτι. Προσπαθεί να δώσει μορφή σε αυτό που δεν έχει μορφή. Όμως το απόλυτο τέλος, αν είναι πράγματι απόλυτο, δεν είναι σκοτεινό. Είναι απλώς απουσία. Κοίτα γύρω σου αυτή τη στιγμή. Χρώματα, σχήματα, βάθος, κίνηση. Ο κόσμος απλώνεται μπροστά στα μάτια σου σαν μια ζωντανή επιφάνεια εμπειρίας. Και τώρα στρέψε την προσοχή σου προς τα πίσω. Όχι πίσω στον χώρο, αλλά πίσω από τα ίδια σου τα μάτια. Τι υπάρχει εκεί? Δεν βλέπεις ένα μαύρο σημείο στο κέντρο της όρασης?
Δεν υπάρχει μια τρύπα, ούτε ένα σκοτεινό πέπλο. Δεν υπάρχει καν περίγραμμα. Πίσω από το οπτικό πεδίο δεν συναντάς σκοτάδι, συναντάς απουσία. Ένα είδος κενού που δεν γίνεται αντιληπτό ως αντικείμενο, αλλά ως το άρρητο υπόβαθρο πάνω στο οποίο εμφανίζονται όλα τα υπόλοιπα. Κι όμως μέσα από αυτό το τίποτα ο κόσμος προβάλλεται. Από μια φαινομενικά άδεια βάση αναδύεται ολόκληρη η εμπειρία. Αυτή η αναλογία ανοίγει μια βαθύτερη κατανόηση. Όπως πίσω από τα μάτια δεν υπάρχει ορατό περιεχόμενο, έτσι και πριν από τη γέννηση δεν υπήρχε καμία εμπειρία. Αν προσπαθήσεις να θυμηθείς πριν από τις πρώτες σου μνήμες, φτάνεις σε ένα όριο και πίσω από αυτό κενό, όχι σκοτάδι, όχι αναμονή, απλώς μη εμπειρία. Το ίδιο κενό που προηγείται της γέννησης είναι και το κενό που φανταζόμαστε μετά το θάνατο, πριν και μετά καθρεφτίζονται και ανάμεσά τους για λίγο εμφανίζεται η συνείδηση. Αλλά ίσως το πιο παράδοξο δεν είναι ότι υπάρχει το κενό. Το παράδοξο είναι ότι από αυτό το κενό αναδύεται εμπειρία. Όπως ο ήχος αναδύεται από τη σιωπή και το φως από το σκοτάδι, έτσι και η σκέψη αναδύεται από ένα υπόβαθρο που δεν έχει μορφή. Η συνείδηση δεν εμφανίζεται πάνω σε κάτι σταθερό, εμφανίζεται μέσα από μία άβυσσο που δεν περιέχει τίποτα συγκεκριμένο. Κάθε ιδέα, κάθε αίσθηση, κάθε είμαι ξεπηδά από αυτή την άμορφη βάση. Το κενό δεν είναι απλώς απουσία, είναι ο καμβάς. Είναι το αόρατο θεμέλιο που επιτρέπει σε οτιδήποτε να υπάρξει. Ίσως λοιπόν η μη ύπαρξη δεν είναι αντίθετη της ύπαρξης. Ίσως είναι το πεδίο από το οποίο η ύπαρξη συνεχώς αναδύεται. Αν πριν από τη γέννηση υπήρχε πλήρης μη εμπειρία, τότε η ίδια η ύπαρξη αποτελεί ένα παράδοξο που ήδη συνέβη. Από το απόλυτο κενό αναδύθηκε συνείδηση. Από την απουσία προέκυψε το «είμαι». Αυτό είναι το πρώτο θαύμα που συχνά ξεχνιέται. Γιατί αν κάτι τόσο απίθανο συνέβη μία φορά, αν μέσα από τη μη ύπαρξη προέκυψε εμπειρία, τότε το να συμβεί ξανά δεν είναι λογικά αδύνατο. Είναι ήδη καταγεγραμμένο στην ίδια την πραγματικότητα. Η γέννηση δεν είναι απλώς ένα βιολογικό γεγονός. Είναι η μετάβαση από το τίποτα στην επίγνωση. Και αυτή η μετάβαση δεν συμβαίνει μία μόνο φορά στον κόσμο. Συμβαίνει αδιάκοπα. Κάθε στιγμή γεννιούνται νέες μορφές ζωής. Νέες συνειδήσεις ανοίγουν τα μάτια τους στον κόσμο. Το φαινόμενο επαναλαμβάνεται. Ό,τι έχει συμβεί μπορεί να ξανασυμβεί, όχι ως αντίγραφο, αλλά ως νέα εκδήλωση του ίδιου μυστηρίου. Ο φόβος όμως επιμένει να ψιθυρίζει κάτι άλλο. Μετά το τέλος υπάρχει αιώνιο τίποτα. Και ο νους τρομάζει μπροστά σε αυτή την ιδέα, σαν να πρόκειται για μια μόνιμη κατάσταση που πρέπει να υπομείνει. Αλλά πριν υπάρξει η συνείδηση, υπήρχε το ίδιο αιώνιο τίποτα. Κι όμως η ύπαρξη αναδύθηκε. Κανείς δεν βίωσε την απουσία εκείνη ως αιώνια αναμονή. Δεν υπήρξε χρόνος που να μετρήθηκε. Δεν υπήρξε εμπειρία που να καθυστέρησε. Η λογική λοιπόν συγκρούεται με τον φόβο. Ο φόβος βλέπει το κενό ως απειλή. Η λογική παρατηρεί ότι το κενό δεν εμπόδισε ποτέ την εμφάνιση της ζωής. Αντίθετα, φαίνεται να είναι το υπόβαθρό της. Ίσως ο κύκλος της ύπαρξης δεν είναι μια γραμμή που ξεκινά και τελειώνει, αλλά μια διαρκής ανάδυση. Η μη ύπαρξη δεν είναι το αντίπαλο της ζωής. Είναι το πεδίο από το οποίο η ζωή ξαναεμφανίζεται. Και αν η συνείδηση έχει ήδη ανθίσει μέσα από το τίποτα μία φορά, τότε το ερώτημα δεν είναι αν μπορεί να συμβεί ξανά. Το ερώτημα είναι μήπως συμβαίνει ήδη αδιάκοπα παντού. Ίσως λοιπόν το ερώτημα να μην είναι ποιος είμαι, αλλά τι είναι αυτό που βλέπει μέσα από μένα. Αν η συνείδηση αναδύεται ξανά και ξανά μέσα στον κόσμο, τότε μπορούμε να τη δούμε όχι ως ιδιοκτησία ενός ατόμου, αλλά ως διαδικασία. Το σύμπαν δημιουργεί και δημιουργείται, ή αλλιώς το σύμπαν βλέπει, όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Σε κάθε μορφή ζωής όπου υπάρχει επίγνωση, ο κόσμος αποκτά ένα σημείο θέασης.
Μέσα από κάθε συνείδηση, το σύνολο της ύλης και της ενέργειας γίνεται ικανό να παρατηρεί τον εαυτό του. Τα άστρα που καίγονται, οι γαλαξίες που περιστρέφονται, τα δέντρα που μεγαλώνουν, όλα αυτά σε κάποιο σημείο της εξέλιξής τους οργανώνονται με τέτοιον τρόπο ώστε να λένε «βλέπω». Και κάθε φορά που συμβαίνει αυτό, γεννιέται η αίσθηση του κέντρου. Κάθε συνείδηση βιώνει τον εαυτό της ως το σημείο αναφοράς του κόσμου. Ό,τι εμφανίζεται, εμφανίζεται σε αυτήν. Ό,τι γίνεται αντιληπτό από αυτήν. Έτσι δημιουργείται η αίσθηση μοναδικότητας. Εγώ είμαι εδώ, ο κόσμος είναι εκεί έξω. Όμως, τι σημαίνει αυτό πραγματικά? Σημαίνει ότι σε αυτό το σημείο, το σύμπαν έχει ανοίξει ένα παράθυρο, ένα μάτι. Και μέσα από αυτό το μάτι κοιτάζει τον εαυτό του. Δεν υπάρχει ένα μόνο τέτοιο βλέμμα, υπάρχουν αμέτρητα. Κάθε ζωντανό που βιώνει αποτελεί έναν ακόμα τρόπο με τον οποίο η ύλη γίνεται επίγνωση. Το εγώ δεν είναι απομονωμένο νησί, είναι έκφραση μιας κοσμικής διαδικασίας που επαναλαμβάνεται παντού. Κι όμως η εμπειρία παραμένει απόλυτα προσωπική. Κανείς δεν μπορεί να δει ακριβώς αυτό που βλέπεις. Κανείς δεν μπορεί να βιώσει ακριβώς αυτό που βιώνεις. Η μοναδικότητα δεν αναιρεί την ενότητα, την επιβεβαιώνει. Γιατί κάθε σημείο θέασης είναι ανεπανάληπτο, αλλά το γεγονός ότι υπάρχει θέαση είναι κοινό. Ίσως λοιπόν η συνείδηση δεν είναι κάτι που έχουμε. Ίσως είναι κάτι που συμβαίνει. Ίσως το σύμπαν μέσα από εμάς απλώς βλέπει. Αλλά αν το σύμπαν βλέπει μέσα από κάθε μορφή ζωής, τότε τι ακριβώς είναι αυτό που αποκαλούμε εγώ? Συνήθως, όταν λέμε εγώ, εννοούμε μια εικόνα, μια αφήγηση, ένα σύνολο αναμνήσεων, ρόλων, χαρακτηρισμών, ένα όνομα, μια ιστορία, μια ταυτότητα που διαμορφώθηκε μέσα από σχέσεις, εμπειρίες και προσδοκίες. Είναι η ιδέα που έχουμε για τον εαυτό μας και η ιδέα που έχουν οι άλλοι για εμάς. Αλλά μια ιδέα δεν είναι η ίδια η συνείδηση. Μια περιγραφή δεν είναι η εμπειρία. Το εγώ ως προσωπικότητα είναι σαν φωτογραφία. Αποτυπώνει κάτι, αλλά δεν είναι αυτό το κάτι. Η αληθινή λειτουργία της επίγνωσης συμβαίνει βαθύτερα. Συμβαίνει όταν η αναπνοή συνεχίζεται χωρίς να χρειάζεται σκέψη. Όταν η καρδιά χτυπά χωρίς εντολή. Όταν τα νεύρα μεταφέρουν σήματα. Όταν το αίμα κυκλοφορεί. Όταν το σώμα αυτορυθμίζεται με μία σοφία που δεν περνά ποτέ από τη συνειδητή αφήγηση. Η συνείδηση δεν είναι μόνο η φωνή στο κεφάλι. Είναι η ίδια η διαδικασία ζωής. Είναι το γεγονός ότι υπάρχει εμπειρία, ότι κάτι αισθάνεται, αντιλαμβάνεται, ανταποκρίνεται και αυτή η διαδικασία δεν δημιουργείται από το εγώ. Το εγώ εμφανίζεται μέσα της. Αν αφαιρεθούν οι ιστορίες, οι ρόλοι, οι τίτλοι, τι απομένει? Απομένει η καθαρή επίγνωση. Το απλό γεγονός ότι υπάρχει αντίληψη. Και αυτή η επίγνωση δεν περιορίζεται στην εικόνα που έχει κατασκευαστεί κοινωνικά. Είναι βαθύτερη από την προσωπική αφήγηση. Ίσως λοιπόν το αληθινό κέντρο δεν είναι η ταυτότητα, δεν είναι το όνομα, δεν είναι η ψυχολογική κατασκευή. Ίσως το αληθινό εγώ είναι η ίδια η κοσμική διαδικασία που εκδηλώνεται ως αυτός ο οργανισμός. Το σώμα δεν είναι αποκομμένο από το σύμπαν, είναι μια συνέχεια του. Τα άτομα που το συνθέτουν γεννήθηκαν σε άστρα. Η ενέργεια που το κινεί είναι η ίδια ενέργεια που κινεί τα πάντα. Όταν το σώμα αναπνέει, το σύμπαν ανταλλάσσει αέρα με τον εαυτό του. Όταν υπάρχει σκέψη, η ύλη γίνεται επίγνωση. Το εγώ ως ιστορία είναι περιορισμένο. Η επίγνωση ως γεγονός είναι απέραντη και ίσως αυτό που αποκαλείται αληθινός εαυτός δεν είναι τίποτε άλλο από το σύμπαν που για μία στιγμή σε αυτή τη μορφή λέει υπάρχω. Αν η συνείδηση δεν είναι απλώς μια προσωπική ιδιότητα αλλά μια διαδικασία που συμβαίνει, τότε ίσως πρέπει να τη δούμε όπως βλέπουμε κάθε φυσικό φαινόμενο, όχι ως κάτι υπερφυσικό, όχι ως εξαίρεση στους νόμους της ύλης,
αλλά ως έκφρασή τους, όπως ένα αστέρι λάμπει, όχι επειδή αποφασίζει να λάμψει, αλλά επειδή η φύση του είναι να ακτινοβολεί, όπως ένα δέντρο ανθίζει, όχι επειδή διαθέτει εγωκεντρικό σχέδιο, αλλά επειδή η ίδια η δομή του το οδηγεί να καρποφορεί. Έτσι και η συνείδηση μπορεί να είναι κάτι που το σύμπαν απλώς κάνει. Η προσωπική εμπειρία τότε δεν είναι αποκομμένη από το κοσμικό σύνολο. Είναι μια τοπική εκδήλωση μιας καθολικής δυνατότητας. Το σώμα λειτουργεί ως όργανο, ως σημείο εστίασης. Μέσα από αυτόν τον πολύπλοκο οργανισμό η ύλη οργανώνεται με τέτοιο τρόπο ώστε να προκύπτει επίγνωση. Όχι έξω από τη φύση, αλλά μέσα από την ίδια της τη δυναμική. Κάθε φυσικό φαινόμενο έχει έναν πυρήνα, ένα κέντρο δραστηριότητας. Ο κορμός είναι το κέντρο του δέντρου, ο πυρήνας είναι το κέντρο του άστρου, η δίνη είναι το κέντρο του τυφώνα, δεν είναι απομονωμένες υπάρξεις, είναι τρόποι με τους οποίους η ίδια η πραγματικότητα αυτοοργανώνεται. Ίσως έτσι και η συνείδηση είναι ο πυρήνας μιας ιδιαίτερης μορφής οργάνωσης της ύλης. Όταν οι συνθήκες το επιτρέπουν, εμφανίζεται αυτό που ονομάζουμε εμπειρία. Και κάθε τέτοιο σημείο εμπειρίας μοιάζει να είναι κέντρο, όχι επειδή είναι ξεχωριστό από το σύνολο, αλλά επειδή το σύνολο εστιάζεται εκεί. Το σώμα τότε δεν είναι φυλακή της συνείδησης, είναι ο φακός της. Μέσα από την νευρική δραστηριότητα, μέσα από την αλληλεπίδραση των κυτάρων, μέσα από τις αόρατες ροές ενέργειας, το σύμπαν αποκτά προοπτική. Δεν υπάρχουν δύο πράγματα, εγώ και κόσμος. Υπάρχει μία ενιαία διαδικασία που σε ορισμένα σημεία γίνεται ικανή να λέει «βλέπω». Όπως το αστέρι δεν είναι ξένο προς το διάστημα που το περιβάλλει, έτσι και η συνείδηση δεν είναι ξένη προς το σύμπαν που τη γεννά. Είναι η ίδια η κοσμική κίνηση που για μια στιγμή γίνεται φως μέσα της. Αν η συνείδηση είναι φυσικό φαινόμενο, τότε δεν μπορεί να είναι σπάνια εξαίρεση. Δεν ανήκει σε ένα μόνο σώμα, ούτε σε μία μόνο ιστορία. Συνεχίζεται, μετασχηματίζεται, αναδύεται ξανά και ξανά μέσα από αμέτρητες μορφές ζωής. Κάθε στιγμή χιλιάδες ζωές αρχίζουν, άλλες τόσες τελειώνουν. Άνθρωποι, ζώα, πλάσματα αόρατα στο γυμνό μάτι, μικροοργανισμοί που πάλλονται σε σταγόνες νερού ή στο χώμα. Σε κάθε μία από αυτές τις μορφές, η ύλη οργανώνεται με τρόπο που επιτρέπει εμπειρία. Το σύμπαν αποκτά νέο σημείο θέασης. Ένα ακόμη «βλέπω» προστίθεται στο αδιάκοπο ρεύμα της ύπαρξης. Η αναπαραγωγή δεν είναι μόνο βιολογική διαδικασία, είναι μηχανισμός επαναδημιουργίας συνείδησης. Κάθε γέννηση είναι μια νέα εστία επίγνωσης. Κάθε ζωή είναι ένας φακός μέσα από τον οποίο η πραγματικότητα γίνεται εμπειρία. Και όταν ένας τέτοιος φακός πάβει να λειτουργεί, η διαδικασία δεν σταματά, συνεχίζεται αλλού, με άλλη μορφή, σε άλλο σώμα. Το ερώτημα τότε γίνεται αναπόφευκτο. Ανάμεσα σε όλα αυτά τα νέα βλέμματα που ανοίγουν, ποιο από αυτά είναι εγώ? Ποια συνείδηση συνεχίζει αυτό που τώρα βιώνεται ως προσωπική εμπειρία? Η απάντηση ίσως κρύβεται στη διάκριση ανάμεσα στην ταυτότητα και στην ίδια τη συνείδηση. Η προσωπική ταυτότητα, όνομα, μνήμη, ιστορία, είναι στιγμιαία διαμόρφωση, ένα κύμα που υψώνεται για λίγο στην επιφάνεια. Η ουσία όμως του κύματος δεν είναι το σχήμα του, αλλά το νερό. Έτσι και η συνείδηση. Τα πρόσωπα αλλάζουν, οι μορφές εναλλάσσονται, οι ιστορίες αρχίζουν και τελειώνουν. Όμως η ίδια η δυνατότητα εμπειρίας, το καθαρό γεγονός ότι κάτι βλέπει, δεν φαίνεται να εξαντλείται, ανακυκλώνεται μέσα από κάθε ζωντανό οργανισμό που γίνεται ικανός να αισθανθεί. Η αθανασία λοιπόν δεν ανήκει στην προσωπικότητα, ανήκει στη διαδικασία, όχι στο όνομα, αλλά στο φαινόμενο της επίγνωσης. Η ταυτότητα είναι μια στιγμή. Η συνείδηση, ως ιδιότητα του σύμπαντος, είναι το διαρκές υπόβαθρο που επιτρέπει σε άπειρες στιγμές να εμφανίζονται και να χάνονται.
Το ταξίδι ξεκίνησε από μία ανησυχητική σκέψη, τη μη ύπαρξη, από τον φόβο ότι κάποτε όλα θα σβήσουν, ότι δεν θα υπάρχει χρόνος, εμπειρία, ούτε καν σιωπή. Ο θάνατος φάνηκε αρχικά σαν άβυσσος, σαν οριστικό τέλος. Ύστερα όμως η οπτική μετατοπίστηκε. Η μη ύπαρξη δεν ήταν κάτι άγνωστο. Προϋπήρχε πριν από κάθε γέννηση. Κι όμως μέσα από αυτήν η ύπαρξη αναδύθηκε, η συνείδηση εμφανίστηκε, το βλέμμα άνοιξε. Αν συνέβη μία φορά, τότε δεν είναι αδιανόητο να συμβαίνει ξανά και ξανά, όχι ως ανάμνηση μιας ταυτότητας, αλλά ως επανεμφάνιση της ίδιας της δυνατότητας να υπάρχει εμπειρία. Ο φόβος του τέλους γεννιέται όταν ταυτίζεται η συνείδηση με το πρόσωπο, με το όνομα, τη μνήμη, την ιστορία. Όμως το πρόσωπο είναι μορφή, η συνείδηση είναι φαινόμενο και τα φαινόμενα της φύσης δεν εξαφανίζονται, μετασχηματίζονται. Το νερό γίνεται ατμός, ο ατμός σύννεφο, το σύννεφο βροχή. Η διαδικασία συνεχίζεται, ακόμη και όταν οι μορφές αλλάζουν. Ίσως λοιπόν η ζωή να είναι το σύμπαν που βλέπει, κάθεον ένα σημείο εστίασης, κάθε στιγμή ένα άνοιγμα μέσα από το οποίο η πραγματικότητα γίνεται επίγνωση. Το βλέμμα δεν ανήκει αποκλειστικά σε κανέναν, εκδηλώνεται μέσα από όλους. Και έτσι η κάθε ζωή είναι ταυτόχρονα μοναδική και μη μοναδική. Μοναδική ως εμπειρία, ως ανεπανάληπτη διαδρομή. Μη μοναδική ως φαινόμενο, ως μέρος ενός αδιάκοπου κύκλου γέννησης και παύσης, εμφάνισης και διάλυσης. Η προσωπική συνείδηση κάποτε σιωπά, η ιστορία ολοκληρώνεται, το εγώ χάνεται όπως ένα κύμα που επιστρέφει στη θάλασσα. Όμως το βλέμμα δεν πάβει. Η συνείδηση του κόσμου συνεχίζει να αναδύεται σε νέες μορφές, να φωτίζει νέες εμπειρίες, να εκδηλώνεται μέσα από νέα μάτια. Και το πιο παράδοξο ερώτημα παραμένει: αν το σύμπαν δεν σταματά ποτέ να βλέπει, τότε μήπως με κάποιον τρόπο δεν σταματάμε ποτέ να είμαστε? Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.